Πάμε λοιπόν να δούμε, φίλες και φίλοι, τι ακριβώς μας έχει πει η θεία. Το έχουμε σπάσει σε δύο μαρτυρίες της θείας. Μιλάει για τα παιδικά χρόνια της Ειρήνης και για κάποια περιστατικά τα οποία είχαν συμβεί στην παιδική της ηλικία, αλλά μας μιλάει και για τον κύριο Γιάννη Μουρτζούκο. Βέβαια, θέλω να σας πω ότι μας λέει ποιον της είχε αναφέρει η Ειρήνη Μουρτζούκο ως πατέρα του πρώτου παιδιού. Γιατί εδώ πέρα έχει βγει πολλάκι η κυρία Μουρτζούκου, μας έχει πει για διάφορους μπαμπάδες. Ουδής έχει αντιληφθεί ποιος είναι ο πραγματικός πατέρας. Τώρα εσχάτως κατανόμασε τον κύριο Γιώργο Αργυρόπουλο. Βέβαια, στη θεία έλεγε κάτι άλλο. Μίλαγε για κάποιον φορτηγάτζη. Πάμε να το δούμε. Ένας άνθρωπος κλειδί στο θρίλερ της Αμαλιάδας πάει τη σιωπή της και μιλάει για πρώτη φορά στο Open τώρα. Η γυναίκα που η Ειρήνη έτρεχε στην αγκαλιά της από παιδί περιγράφει τον τρυφερό, τότε χαρακτήρα της 24χρονης σήμερα ανιψιάς της. Την Ειρήνη την γνώρισε όταν ήταν 7 χρονών, όταν ήρθα από ένα συμβάν που έγινε στο σπίτι τους, στα Μέγαρα, και μου φέρανε δύο παιδιά, την Ειρήνη 7 χρονών και τη Γουγό, Ξάρου. Και πώς ήταν η Ειρήνη ως παιδί? Ήταν πολύ εύκολο σαν παιδί. Δηλαδή και ετοιμόλογη και να κάνει και πλάκα. Και αμέσως έπαιρνε, πώς να το πω, ήταν πολύ φιλική, δηλαδή δεν όταν με το περιβάλλον αμέσως. Πώς ήταν ως παιδί η Ειρήνη? Γιατί, ξέρεις, έχουν ακουστεί ρε παιδί μου, ήταν παιδί το οποίο ήταν λίγο πολύ ανήσυχο. Ήταν ανήσυχο. Με μένα όμως είχε ένα διαφορετικό, δηλαδή θα της έλεγα κάποιες φορές και μου έλεγε εντάξει θεία. Θα της έλεγα όμως ότι Ειρήνη γιατί το κάνεις αυτό και μου έλεγε θεία δεν ξέρεις γιατί. Της λέω παίζε Ειρήνη, άσε με τώρα. Θύμωνε και πολλές φορές και με μένα, αλλά δεν μου κράταγε κακία ποτέ. Πάντα θα ερχόταν να την πάρω αγκαλιά, πάντα ερχόταν στην αγκαλιά μου. Στην αγκαλιά σου, ε. Αγκαλιά, να την κρατήσω αγκαλιά και της έλεγα φύγε ρε παιδί μου, άσε με λίγο. Και μου λέει λίγο ακόμα μου λέγε θεία. Ξετυλίγοντας το κουβάρι της παιδικής ηλικίας της Ειρήνης, η θεία της αναφέρεται και στη σχέση της με τον άνθρωπο που τη μεγάλωσε, τον Γιάννη Μουρτζούκο. Με τον πατέρα της ποια ήταν η σχέση της? Δηλαδή θέλω να πω, ο Γιάννης ο Μουρτζούκος ασχολούνταν με τα παιδιά, ήταν ενεργός στο σπίτι? Ασχολούνταν με τα παιδιά, εντάξει, ότι ήταν παρόν. Τώρα για τα παιδιά όμως να κάνουν κάποιες δραστηριότητες, είναι δίπλα τους για να διαβάσουν, είναι. Δηλαδή αυτό εγώ που γνωρίζω, τι θα κάνει ένας μπαμπάς με ένα παιδί. Όχι, ήταν απλά ότι ήταν παρόν στο σπίτι. Ήταν στο σπίτι. Γιατί η Πόπη έχει πει, ας πούμε, ότι ήταν σαν υπολογιστή και. Πάντα. Μονίμως. Μπορεί να ήταν εθισμός, μπορεί να ήταν για το χόμπι του, δεν ξέρω, πάντα. Η απομάκρυνση της Ειρήνης από κοντά της κατά την εφηβεία και μια ξαφνική εγκυμοσύνη προβλημάτισαν ιδιαίτερα τη θεία της, όπως περιγράφει στο Open τώρα. Με την Ειρήνη αρχίζεις και αποστασιοποιείσαι λίγο, χάνεστε, είχατε μια επικοινωνία. Ναι, πολύ σταδιακά. Δεν ήταν στους 6 μήνες θεία, τι κάνεις καλά, πώς είναι η Δήμητρα, αυτά. Αυτό. Μετά κάποια στιγμή με θυμήθηκε πάλι όταν είχε μείνει έγκυος. Πότε? Πότε, στο πρώτο λες ή στο δεύτερο? Στο πρώτο. Και της λέω τι εννοείς. Μου είπε ότι ήταν έγκυος και ότι κόντευε να γεννήσει. Της λέω τι εννοείς και μου λέει ότι όντως δηλαδή με πήρε 1η Ιουνίου που γέννησα. Όντως δηλαδή με πήρε τηλέφωνο και τι. Άρα λοιπόν σε παίρνει την 1η Ιουνίου του 22 και σου λέει ότι γέννησε. Ναι, είχαμε μιλήσει λίγο πιο πριν, 2 εβδομάδες ήταν και μου είχε πει ότι είναι έγκυος και μετά μου λέει θεία γέννησα. Και της λέω τόσο ναι, μου λέει γιατί πάσαν τα νερά, με έπιασαν λοιπόν. Και γέννησα. Του λέω να σου ζήσει απλά. Μου έστειλε κάποιες φωτογραφίες τότε. Δεν την είχες ζήσει εκεί όμως? Όχι. Ήταν πάρα πολύ γρήγορα. Σου είχε πιέσει να πει ο πατέρας του πρώτου παιδιού? Την είχα ρωτήσει, αλλά το απέφευγε. Μου έλεγε στην αρχή εμένα μου είχε πει ένας φορτηγατζής. Ότι έκανε μεταφορές από εξωτερικό. Και δεν ήθελε γιατί είχε οικογένεια. Μετά, αφού έφυγε το μωρό, δεν την ξαναρώτησα. Η θεία της 24χρονης αποκαλύπτει έναν καθηλωτικό γεμάτο υποψίες διάλογο που είχε με την Πόπη Αναγνωστοπούλου, μητέρα της Ειρήνης, την ημέρα που πληροφορήθηκε ότι το πρώτο εγγονάκι της έφυγε από τη ζωή. Και μετά από 19 μέρες έφυγε αυτό το παιδάκι μας από τη ζωή. Ναι, και τότε σε αυτό το παιδάκι με πήρε η κουνιάδα μου στη 1 η ώρα τη νύχτα, στις 3. Δεν θυμάμαι, ήταν πολύ αργά τη νύχτα. Και μου λέει η κουνιάδα μου, η μπέμπα της Ειρήνης έφυγε. Τι λέω, τι εννοείς, 3 η ώρα τη νύχτα ήταν. Και μου λέει, έφυγε και τι λέω, μου λέει αν έχει πειράξει, μου λέει αν έχει κάνει κάτι στο παιδί γιατί έμεινε μόνη της. Θα γίνει, μου λέει, από τώρα έχουμε πάει, πάμε, μου λέει, στην αστυνομία. Το είπε εγώ τότε. Ναι. Και τη λέω, τι εννοείς, πως είπα. Μου λέει, ήταν μόνη της, μου λέει, το παιδί δεν ήθελε κανέναν.
δίπλα της. Σε παίρνει υπόπη όμως και σου λέει ότι κάτι έκανε στο μωρό. Μου λέει αν έχει πειράξει, μου λέει εγώ θα τη σκοτώσω. Λοιπόν, βλέπετε τώρα ότι η θεία επιβεβαιώνει αυτό το οποίο έχει πει η Πόπη Αναγνωστοπούλου. Ότι είχε από τότε υπόνοιες και υποψίες. Της είπε χαρακτηριστικά ότι έχει κάνει κάτι στο μωρό, εγώ θα τη σκοτώσω, Θανάση. Ναι. Και η τότε δικογραφία που έγινε, όπως ξέρουμε πολύ καλά, έχει μόνο και μία και μοναδική κατάθεση, του Μουρτζούκου. Και απετράπει να πάει να καταθέσει η Πόπη και οι υπόλοιποι. Έτσι δεν είναι? Από πίσω η έκφραση έχει πειράξει. Έχει άλλο background, έχει άλλο βάθος. Σημαίνει γνώση προφανώς περιστατικών, τα οποία εξωτερικεύονται με αυτή τη διατύπωση σε αυτή τη χρονική στιγμή. Δεν είναι δηλαδή. Κύριε Μίτσενα, ότι ήδη έχει φύγει από τη ζωή, η ζωή Λιάννα το 2014, δηλαδή το βρέφος των 18 μηνών, η αδερφή της Ειρήνης Μουρτζούκου. Από τότε η κυρία Αναγνωστοπούλου είχε υπόνοιες. Υπόνοιες οι οποίες ενισχύθηκαν από το αδόκητο χαμό του πρώτου παιδιού της Ειρήνης. Όμως δεν είναι κάτι το οποίο το λέει η Πόπη, το λέει και η θεία. Και πιστέψτε με, η θεία είναι πολύ αξιόπιστη. Γιατί είναι ένα πρόσωπο το οποίο ακόμα και σήμερα είναι στο πλευρό της Ειρήνης. Δεν έχει κάποιο λόγο δηλαδή να βγει και να την υπερασπιστεί ή να την κάψει, να το πω κατά το κοινό λεγόμενο. Είναι στο πλευρό της Ειρήνης, είναι η γυναίκα η οποία την μεγάλωσε, ουσιαστικά αποτελεί τη δεύτερη μητέρα της Ειρήνης. Αυτό το πρόσωπο λοιπόν λέει αυτό το σημαντικό στοιχείο. Μιλάει και για τον πατέρα, τον οποίο παρουσίαζε τότε ως ένα φορτηγατζή. Έχουν παρουσιαστεί διάφοροι μπαμπάδες όλη αυτή την ιστορία. Το θλιβερό είναι όμως, κύριε Κουσουλέ, και πραγματικά δηλαδή δεν υπάρχουν λόγια, πώς είναι δυνατόν να έχουν περάσει τόσα χρόνια αυτοί οι άνθρωποι τώρα να έχουν ανακαλυφθεί μέσα από εσάς, από τη δημοσιογραφική σας έρευνα, να βγαίνουν να λένε πράγματα προδεκαετίας και την κατάλληλη χρονική στιγμή που θα έπρεπε, πείτε ότι η αστυνομία ήταν πλημελή στις υποχρεώσεις, υπήρχε ολιγορία. Αυτό είναι δεδομένο. Ειδικά για τον πρώτο παιδί. Ναι, για να μην παρερμηνευτώ, είναι δεδομένο. Φυσικά είναι δεδομένο. Όμως και τα ίδια τα άτομα, εμένα μου κάνει εντύπωση, από τη στιγμή που είχαν υπόνοιες, από τη στιγμή που γνωρίζανε πράγματα, γιατί βλέπουμε πολλούς μάρτυρες να γνωρίζανε πράγματα και να τα λένε δημόσια στις τηλεοπτικές εκπομπές. Για ποιο λόγο την κατάλληλη χρονική στιγμή δεν προσήλθαν στα αρμόδια αστυνομικά τμήματα να δηλώσουν αυτά που γνωρίζουν και να κινηθούν οι διαδικασίες? Είναι εύλογο το ερώτημα το οποίο θέτετε και θα σας δώσω μια πολύ απλή απάντηση μέσω της δικής μου της έρευνας και που έχω καταλήξει εγώ, γιατί έχουμε μιλήσει με πάρα πολλούς μάρτυρες. Επαναλαμβάνω ότι αυτή η μαρτυρία είναι πολύ ουσιώδης, όπως και η μαρτυρία του θείου η οποία θα ακολουθήσει. Είναι δύο πρόσωπα τα οποία αναμένεται να κληθούν στο ανθρωποκτονίον, γιατί σχετίζονται άμεσα. Και θα προσέλθουν, εννοείται. Θα προσέλθουν φυσικά. Είναι τα πρόσωπα τα οποία διακόμισαν το δεύτερο βρέφος της Μουρτζούκου, την αδερφή, συγγνώμη, της Μουρτζούκου στο νοσοκομείο το 2014. Θα μπερδευτούμε στο τέλος με τα παιδιά. Από την άλλη, γιατί να πρέπει στις μέρες που ζούμε, εν έτη 2024, να ανοίγουν υποθέσεις μέσα από δημοσιογραφική έρευνα και να οι αρχές να έχουν αυτή την ολιγορία και την δισκαμψία? Γιατί, δηλαδή, αυτή τη στιγμή που μιλάμε, μπορεί στην περιφέρεια ή οπουδήποτε αλλού, και εδώ που ζούμε κτλ., να συμβαίνουν και να προκύπτουν διάφορα εγκλήματα. Τι θα πρέπει να παίρνουν σειρά οι δημοσιογράφοι για να αρχίζουν να αναμοχλεύουν τις υποθέσεις? Δηλαδή, αυτό το πράγμα είναι. Τι να πω, δεν υπάρχουν όλα. Σε όλες τις εποχές η δημοσιογραφική πένα στάζει χολή. Και έτσι ξετυλίγονται πολλά κουβάρια. Γιατί η δημοσιογραφική πένα δεν είναι κάτι απλό όταν αυτός που την έχει γράφει μονόστιλα ή πεντάστιλα, έτσι όπως καθορίζει δεοντολογία και η ίδια του η συνείδηση. Ναι, να δείτε λοιπόν το βράδυ αρχές, τι κουβάρι άλλο επιτρέπει. Οι αρχές από την άλλη μπορεί να επέδειξαν πλημέλη, αλλά θεωρώ τώρα με τον τρόπο αυτό έχει απλωθεί και στο backstage, στο πώς διερευνούν πολύ εξειδικευμένοι αστυνομικοί την υπόθεση, όπως έχω πει και στην προηγούμενη μου παρουσία, σε 2-3 εβδομάδες αυτό το θέμα θα έχει βρει τη λύση. Το θέμα όμως το δικό μου δεν είναι να βρεθεί λύση. Κύριε Μίτσενα και κυρία Μαυροϊδή, να μου επιτρέψετε. Δεν είναι το θέμα το δικό μας να βρεθεί λύση μόνο σε αυτό το θέμα. Είναι να βρεθεί λύση και στο άλλο το μεγαλύτερο, το θέμα το οποίο θα ανακύψει από το βράδυ. Η άκρη του νήματος. Εκεί πέρα, γιατί. Εντάξει. Η Μουρτζούκου, αν θέλετε, είναι ο εύκολος στόχος, αν υποτεθεί ότι έχει κάνει κάτι κακό στα παιδιά. Οι άλλοι από πίσω να δούμε τι είναι.